να συναντιόμαστε με ξεχωριστούς συνεργάτες που μοιραζόμαστε το ίδιο όραμα. Καλώς ορίσατε στο συνέδριο της Υπουργείου Ασφαλιστικής για το 2024. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας. Τους επιτυχόντες του φετινού διαγωνισμού, ώστε να πάρουν το εισιτήριο για την πτήση του στην Νορβηγία. Κύριε Κασκαρέλη. Αγαπητοί μου συνεργάτες, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, να σας ευχαριστήσω που μας τιμάτε με την παρουσία σας, το ότι μου αγαπάτε, με δέχεστε. Αυτό είναι τιμή για μένα. Και αισθάνομαι περήφανο και συγκίνηση. Μη σταματάτε να οραματίζεστε το μέλλον. Βάλτε στόχο υψηλό. Μπορείτε να το πετύχετε.